σας δείξουμε πώς μπορείτε να σποναριστείτε κατευθείαν σε ένα χώρο για το Village. Πατάτε κανονική σας. Δεν θα πατήσετε το Advanced πάνω. Πατάτε πάνω στο seed και γράφετε Village please και κάνουμε τον κόσμο. Building terrarium, terrain. Ωραία, μια χαρά. Περιμένουμε να ανοίξει. Ούψ, κοιτάξτε που μας είναι ωραία. Εγώ για τον villager. Και μετά πηγαίνουμε σε εκείνον εκεί. Και πηγαίνουμε στο πηγάδι. Και στο πηγάδι πηγαίνουμε κάτω και βρίσκουμε αυτό το περίεργο. Και το σπάμε. Και βρίσκουμε έναν υπόγειο ναό. Ωραία. Αυτό ήτανε. Γεια σας.